για άλλη μία φορά στο sporttotal.gr με το αγαπημένο μου φίλο Χρήστο Πολύζο. Μόνο συμπαίχτη δεν ήμασταν, όλα τα υπόλοιπα ήταν ο προπονητής μου στην Τερψισέα. Ένα άνθρωπο που αγαπάω πολύ, σε ευχαριστώ πολύ για την παρουσίαση σου. Για την πρόσκληση. Και εσύ είσαι από τους ανθρώπους που με βοήθησαν από την αρχή. Γιατί ήταν η αρχή μου εδώ στην πρώτο-δεύτερο χρόνο και δεν ξέραμε και πολλά πράγματα. Και η στήριξη η δική σου ήταν πολύ σημαντική. Σε ευχαριστώ, Μαρτσέλο. Εντάξει, εγώ τότε έκανα τα πρώτα μου προπονητικά βήματα σε μια καλή ομάδα. Ευτύχησα να σε γνωρίσω. Είχες έρθει, όπως είπες και εσύ, ήταν πρώτος-δεύτερος χρόνος τότε από τη Βραζιλία. Εντάξει, εγώ είμαι άνθρωπος με συναισθήματα και κατάλαβα ότι ήρθα από μια χώρα πολύ μακρινή, ότι καινούριος εδώ στην Ελλάδα και εκτός από καλός παίκτης διέκρινα ότι ήσουν και καλός άνθρωπος. Και όπως και τα άλλα τα παιδιά βέβαια, και μπορώ να πω ότι είχα πιο κοντά, δεν σε έβλεπα μόνο σαν παίκτη μου, σε έβλεπα και κάτι σαν, αν μπορούμε να το πούμε, σαν αδερφό μου. Είχαμε και καλή ομάδα, συζητάγαμε τώρα, είχαμε το Πάτρικ, ο Καμερουνέζου, ο Εντόι που είχε παίζει στην Καλιθέα, δεν ήταν, σε κάποιες ομάδες. Είχαμε μια καλή ομάδα, εάν είχαν λίγο υπομονή για να ντεθεί, γιατί είχαμε 20 ποδοσφαιριστές, ο καθένα από μια... 15 παίκτες. Ο καθένας από διαφορετικά μέλη, σωματείου, κουλτούρα, ονοτροπία, πολλά. Εάν είχαν λίγο υπομονή, αυτή η ομάδα θα είχα κάνει καλό γλυκό. Εντάξει, να είχαν υπομονή, γιατί εδώ τώρα τα ξέρεις εσύ, τα έχεις μάθει τώρα και στην Ελλάδα. Βιάζονται πολύ, θέλουν άμεσα αποτελέσματα. Δεν έχουν υπομονή. Δεν έχουν υπομονή και νομίζω ότι όλα γίνονται ως διαμαγείας. Εντάξει, είμαι κι εγώ ένας χαρακτήρας ο οποίος με ξέρεις χρόνια ότι δεν δέχομαι κάποια πράγματα. Όταν πάνε να μου ιώσουν την προσωπικότητα ή την αξιοπρέπεια, εγώ δεν κάθομαι δευτερόλεπτο. Μπορώ να κάνω υπομονή, αλλά είσαι ένας ήρεμος άνθρωπο, από την αρχή το έχω καταλάβει, ήσυχος άνθρωπο, αλλά με μεγάλη προσωπικότητα. Εσύ δεν μασάς να λες αυτά που πιστεύει. Όχι, εγώ είμαι άνθρωπος, είμαι αυθόρμητος. Αυτό που νιώθω, είτε είσαι αδελφός μου, είτε είσαι πατέρας μου, ό,τι είσαι, θα σου το πω κατηδίαν. Αυτό μου άρεσε πολύ. Γιατί είσαι αληθινός. Αυτό μου βγαίνει. Δεν μπορώ να είμαι διπλό πρόσωπος. Άλλα να λέω μπροστά σου, άλλα πίσω, άλλα δεξιά-αριστερά. Αυτό μας λείπει στο ποδόσφαιρο. Αυτό είναι τα πράγματα που έχει αλλάζει στο παλιό ποδόσφαιρο. Εγώ είμαι παλιή. Εντάξει, είμαστε ρομαντικοί. Εμείς έχουμε μείνει στην παλιά εποχή. Είμαστε πιο ρομαντικοί. Τα πράγματα έχουν αλλάξει. Φιλίες δεν υπάρχουν όπως υπήρχαν πριν. Όλα είναι γύρω από τα συμφέροντα. Και εμένα δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Εγώ θέλω να βοηθάω κάποιον άνθρωπο όσο αν έχω τη δυνατότητα. Έτσι. Να βοηθάω παιδιά, ήταν να πιο βοηθάω παρεΐστικο το ποδόσφαιρο, δεν ήταν. Εμείς είχαμε ένα κολλητό στην ομάδα. Τώρα ήμασταν πιο αγαπημένοι, ήμασταν καθημερινά μαζί. Τώρα δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Αλλά έχει αλλάζει μόνο το ποδόσφαιρο ή εσύ βλέπεις γενικά? Γιατί τώρα ο καθένας είναι... Εγώ είχα εστιατόριο. Μπαίνει 4 άτομα στο εστιατόριο και είναι όλοι με το κινητό. Μιλάνε με έναν άνθρωπο που είναι στη Βραζιλία, αλλά δεν μιλάνε με τον άνθρωπο που είναι μπροστά του. Μπροστά δίπλα τους, ναι. Νομίζω ότι αυτά είναι. Σίγουρα έχει χαθεί παλιά η ρομαντική σχέση. Εμείς παίζαμε πινκ-πονγκ και ήμασταν κάθε μέρα μαζί, παίζαμε άλλα παιχνίδια. Τώρα εντάξει, το κινητό ή το τάμπλετ ή το κομπιούτερ σίγουρα έχει παίξει το ρόλο του, αλλά έχει χαθεί η παλιά νοοτροπία. Δηλαδή ήμασταν πιο αληθινοί άνθρωποι. Ζούσαμε καλύτερα, δηλαδή με την έννοια ότι καταλαβαίναμε τον συνάνθρωπό μας. Δηλαδή μπορούσαμε να βοηθήσουμε. Ναι, μπορούσαμε να είμαστε πιο κοντά ο ένας με τον άλλον. Τώρα έχει χαθεί αυτό. Και το ποδόσφαιρο έχει αλλάξει και οι σχέσεις έχουν αλλάξει. Το δέσιμο λες. Ναι, δεν υπάρχει το κλίμα το καλό, το οικογενειακό. Αλλά κοίτα, δεν υπήρχε και τότε αυτά τα λεφτά που έχουν τώρα. Ναι, σίγουρα παίζει ρόλο. Ναι, σίγουρα παίζει ρόλο. Τώρα, εγώ βλέπω ο Ολυμπιακό, ο Παναθηναϊκό και η Άκη φοβισμένοι να μην χάσουν το παίχτη. Ναι, πάνε και τα ίδια. Πάνω και το δίνουν και κάποια λεφτά που δεν είναι για ένα παιδί 18 Αυτό γινόταν και παλιά, αν θυμάσαι, με την κόντρα Παναθηναϊκό Ολυμπιακό ειδικά. Ο ένας πήγαινε και έπαιρνε κάποιο παίκτη που ζήταγε ο ένας, ή ο άλλος πήγαινε και έπαιρνε κάποιο παίκτη για να κάνει κόντρα στον άλλον που ήθελε ο άλλος.
Το θέμα είναι ότι έχει χαθεί, πώς να το πω. Έχει αλλάξει το ποδόσφαιρο. Δεν υπάρχουν και παίκτες τώρα και το ποδόσφαιρο εμένα δεν μ' άρεσε αυτό. Δηλαδή, επειδή εσύ είσαι γνώστης και προέρχεσαι από μια χώρα, εντάξει, πολύ, να μην πω η καλύτερη και περιαυτολογήσω, από τις υπερδυνάμεις στο ποδόσφαιρο, πώς να το πω. Έχει χαθεί, ρε παιδί μου, η ποιότητα. Τώρα έχουμε πάει όλο στη δύναμη ή λένε τώρα είμαστε κάποιοι παλιοί παίκτες καλή ώρα όπως και εσύ ή ξέρω εγώ ή κάποια άλλα παιδιά. Και επειδή λέμε κάπως για τις παλιές εποχές ότι ήταν πιο καλύτερο το σου λέει τότε παίζανε πιο αργά, παίζανε πιο... Και λέω τώρα εγώ, συγγνώμη, είμαστε εμείς οι δύο και παίζουμε έτσι. Εσύ είσαι center for, ξέρω εγώ είμαι half και είμαι κάτω από στο μεσοδιάστημα. Τι είναι πιο λογικό δηλαδή, να σου κάνω εγώ μια παλιά 25 μέτρα 30 που σε βλέπω και μπορώ άμεσα ή να αλλάξω πρώτα την μπάλα 10 φορές και μετά να σου κάνω αυτή την πάσα την άμεση που θα την έκανα πιο πριν. Η μεγάλη παλιά δεν υπάρχει. Ναι. Έχουν κοπεί. Είναι πάλι τσούκου. Πρέπει για να φτάσει εκεί θα περάσει από 10 πόδια την μπάλα. Δηλαδή θέλω να πω τώρα έχουμε δει, εντάξει ωραίο το passing game και αυτά, αλλά είναι καλό και το άμεσο παιχνίδι. Σου λένε όχι, πρέπει πρώτα να κυκλοφορήσει την μπάλα 10 φορές, να γίνει build-up από τον τερματοφύλακα, να γίνει από το hub. Όντως τώρα δίνουν την μπάλα στο τερματοφύλακα. Ναι. Στη δική μας εποχή. Άμα γυρίζαμε την μπάλα πίσω, μας βρίζανε. Μας βρίζανε, δηλαδή και άλλου. Κινδυνεύαμε να τρώμε το γol γιατί ο τερματοφύλακα ήταν όλοι άμπαλοι. Δεν ήξεραν και την μπάλα που ξέρουν τώρα. Δεν ξέρανε τώρα. Λοιπόν, και όλα αυτά κάπου, ξέρεις, υπάρχει μια αντιπαλότητα. Οι παλιοί, ξέρω εγώ, με τους πιο καινούριους. Όχι, ρε φίλε, δεν υπάρχει ποιότητα και φαίνεται αυτό. Τώρα, όταν ο Μέση είναι 40 χρονών και το παιδί, μπράβο, εντάξει, εγώ τον επικροτώ και παλεύει και με καθοριστικές στιγμές προχώρησε τώρα μια ολόκληρη Αργεντινή, χωρίς να περιαυτολογώ τώρα ή να μειώνω τους άλλους παίκτες, τον Αλβάρες, τον Φερνάντες, τον Λαουτάρο, ο Μαρτίνες, ξέρω εγώ κάποιους άλλους παίκτες που είχε η ομάδα. Δεν γίνεται τώρα ο άνθρωπος να είναι 40 χρονών. Και άμα δεν παίξει ένα παιχνίδι, και άμα δεν παίξει όπως ξέρεις ένα παιχνίδι στο τελικό, δεν υπήρχε στο γήπεδο. Περιμένουν όλοι από το Μέση. Ναι, δηλαδή εσείς τι κάνετε, που είστε παικταράδες του σύγχρονου ποδοσφαίρου και παίρνετε αυτά που παίρνετε και δεν μπορείτε να κάνετε μια τελική. Να κάνετε μια τελική, ναι, να κάνετε μια τελική και την κάνατε σε 115. Δηλαδή, άμα πέσαμε εμείς και κάναμε μια τελική 115 λεπτά, θα σου έλεγα Μαρτσέλο, τι κάνουμε ρε φίλε εδώ, παίζουμε μπάλα. Συγγνώμη, έτσι δεν είναι, κάνω λάθος. Σωστά. Οι τρεχατζίδες είναι όλοι. Ναι, όχι, εγώ λέω ναι, όντως έχει πάει στη δύναμη. Οι ρυθμοί είναι λίγο πιο γρήγοροι, αλλά όχι τότε ότι δεν υπήρχαν και δυνατοί παίκτες ή πιο γρήγοροι. Δηλαδή, τώρα γιατί δεν είχε κάμερες. Δηλαδή, π.χ. μπορεί να μην είναι εδώ τώρα, έτσι. Δηλαδή, ο Τζοβάνι δεν ήθελε 15 σαν και αυτούς που πέσανε τώρα προχτές στο παγκόσμιο κύπελλο. Δηλαδή, επειδή θα πούνε ότι δεν ήταν ο γρήγορος. Ρε, η σκέψη είναι πιο γρήγορη από την μπάλα. Βέβαια. Οπότε ο Τζοβάνι είχε τη σκέψη και αντικαθιστούσε οι άλλοι που λέγανε. Όλοι έχουν την εντύπωση ότι ο Τζοβάνι ήταν αργός. Ναι. Όχι, το λέω γιατί έτσι το λένε. Επειδή έχει μεγάλο πόδι και δεν χρειάζεται. Εμείς πρέπει να κάνουμε 3 φορές για να το πιάσουμε. Έτσι ακριβώς. Θέλω να σου πω κάτι παρομοιότυπο. Ναι. Και με λίγα λόγια έχουν χαθεί αυτά τα πράγματα. Και γι' αυτό βλέπουμε αυτά που βλέπουμε. Αλλά νομίζω ότι όπως και η ζωή, όλα είναι λίγο κύκλικα. Γιατί εγώ το έχω δει στη Βραζιλία. Η Βραζιλία, κοίτα, για μένα ήταν μεγαλύτερη απογοήτευση του παγκόσμιου ήταν η Βραζιλία. Συμφωνώ. Κάποια στιγμή σκεφτόμουν να αγοράζω μια μπλούζα την πράσινο ακροτήρι και να λέω ότι επειδή μιλάνε και εκεί πορτογαλικά, να λέω ότι είμαι από το πράσινο ακροτήρι. Είμαι ξαδερφός του Μπατσίστα. Μπράβο. Λέμε γιατί ο Μπατσίστα είναι από εκεί. Μου δίνει τώρα μια ωραία πάσα και λέμε για εμάς. Πήγανε τόσες χώρες και δεν πήγαμε εμείς, ρε φίλοι, Εθνική Ελλάδα, επιτρέπετε. Και πάει το πράσινο ακροτήρι τώρα και σου παίζει. Το πράσινο ακροτήρι είναι μοναδική αίτητη ομάδα. Δεν έχασε από κανέναν. Και έπαιξε με Αργεντινή, Ισπανία. Και έπαιζε με την νικήτρια. Ναι, λοιπόν. Και με πες το, ναι, και εμείς. Λοιπόν. Και οι άνθρωποι δηλαδή, άμα πέσαμε εμείς το ποδόσφαιρο που παίξε το Κάπο Βέρντε, τι θα λέγαμε δηλαδή. Δεν κατάλαβα. Όχι, κάτι καλά κάνουν εκεί, γιατί έχουν βγάλει και καλούς παίχτες. Και παίξαν ωραία μπάλα. Κοίτα, ο Μπατσίστα, ο Νόνι που έπαιζε εδώ, και αυτός από εκεί είναι. Ναι. Πρέπει πολύ να έχουν το DNA, κάτι εκεί. Ναι. Κάτι από εκεί γύρω-γύρω. Πώς λέγεται, ο Βοζίνια, ο τερματοφύλακα. Έχει γίνει παγκόσμιο στάρ ο Βοζίνια. Ναι. Και είναι
και καλοί άνθρωποι που φαίνεται, δεν το ξέρουν, δεν ήμουν εκεί για να... Όχι, είναι αυτό το που είχαμε το παλιό εμείς, που λέμε τώρα ότι εκλείπει. Όλο το κόσμο είχα ένα δέσιμο μαζί τους με την απλότητα. Και παίζαν έτσι, παίζαν αυτό που παίζαμε εμείς, χωρίς πάμε να παίζουμε και ό,τι βγει. Αλλά δίνει το 100% σου. Η Εθνική Βραζιλία από τις 48 χώρες ήταν η χειρότερη στο τρέξιμο. Έκανε λιγότερο χιλιόμετρο. Δεν γίνεται. Τουλάχιστον να τρέχει. Σαν αυτά τα παιδιά. Σαν τα παιδιά του IT. Να τρέχουμε. Δηλαδή, το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε να τρέχουμε. Να παλεύουμε. Έτσι, όπως τα λες. Καταλαβαίνεις. Η Βραζιλία δηλαδή έχει χάσει το DNA της. Το μπούσουλα. Έχει χάσει το βραζιλιάνικο DNA που έχει. Όχι, αλλά ξέρετε, εμείς κάποια στιγμή στο παρελθόν αρχίζαμε να λέμε και στα παιδιά δώσ' την πάσα, δώσ' την μπάλα, δώσ' την μπάλα, δώσ' την μπάλα, δώσ' την μπάλα, δώσ' την μπάλα. Μεγαλώνεις με αυτό, δώσ' την μπάλα, δώσ' την μπάλα, δώσ' την μπάλα και μετά πληρώνουμε. Δεν έχει προσωπικότητα. 100 εκατομμύρια σε ένα που κρατάει την μπάλα. Μπράβο, πρέπει να αγοράζουμε κάποιον για να κρατάει την μπάλα. Γιατί τα παιδιά μας δεν ξέρουν να κρατάνε την μπάλα. Είπες μια πολύ ωραία παρατήρηση και παράδειγμα. Αλλά έχουν πάρει χαμπάρι εκεί στη Βραζιλία. Και η επόμενη γενιά είναι αυτή. Ακολουθάει αυτό το δώσ' την μπάλα, δώσ' την μπάλα. Αλλά την επόμενη νομίζω ότι θα διορθωθεί. Και θα ξανακρατήσουμε την μπάλα και μπορεί να έρθει κανένα. Κοίτα, ο Νεϊμάρ είναι 15 χρόνια μόνος του στην Εθνική Βραζιλία. Το θυμάσαι κανένας άλλο που ήταν δίπλα στον Νεϊμάρ? Εντάξει, ας πούμε το Ροναλντίνιο. Δεν έπαιζαν μαζί. Δεν παίξανε μαζί. Όχι. Όχι, δεν παίξανε μαζί. Είχα την εντύπωση ότι παίξανε. Ο Ρονάλντο έπαιζε με το Μέση. Με το Μέση, ναι. Με το Νεϊμάρ, άντε μπορεί να έχουν. Το Ροναλντίνιο. Ο Ροναλντίνιο, ο Γκαούσου. Ναι, το Ροναλντίνιο. Ναι, δεν έχει. Άντε να έχουν συναντήθει μία-δύο φορές για πολύ λίγο. Ναι. Αλλά τώρα βγήκε ο Βινίσιος που είναι ένα άνθρωπο που μπορεί να τον βοηθήσει. Αλλά δεν είναι στο επίπεδο του. Όχι, το Νεϊμάρ δεν είναι. Η Βραζιλία πάντα είχα. Ας πούμε, σε κάποια εθνική ήταν ο Ριβάλντο, ο Φαινόμενο, ο Γκαούσου, ο Καφού, ο Ρομπέρτο Κάρλος. Ντενίλσον μέσα κτλ. Ντενίλσον και είχαμε και στον μπάνκο. Εντζιμούντου κτλ. Και τώρα εσύ δεν ξέρει ποιος είναι. Ναι. Εντάξει και τώρα εγώ. Η Βραζιλία δεν είχαν δεξιμπάκι και αριστερό μπάκι. Ναι. Γίνεται η Βραζιλία που είχε τους καλύτερους μπάκι του κόσμου πάντα. Όχι. Ο Μαρσέλο, ο Ρομπέρτο Κάρλος, ο άλλο που έπαιζε στη Μίλαν, πώς το λένε. Δεν είπες, τον Καφού δεν είπες. Όχι, ο αριστερό μπάκι που έπαιζε. Ο Λεωνάρντο. Και ο Λεωνάρντο, αλλά είχε Μπράνκο, τον Μπράνκο, ναι. Από την δεξί είχαμε Ζορζίνιο, είχαμε Λεάνδρο. Καλά, εντάξει. Παικταράδες. Κατάλαβες και τώρα εμείς δεν έχουμε ένα μπάκι. Δηλαδή, ολόκληρη Βραζιλία 220 εκατομμύρια δεν μπορούμε να βγάλουμε ένα μπάκι. Ναι. Από την δεξί και ένα μπάκι από την αριστερά. Και βάζαμε στόπερ. Ναι. Αυτός που έπαιζε δεξί μπάκι στη Βραζιλία ήταν στόπερ. Που έπαιζε στο Ιζουβέντους. Ναι, στο Ιζουβέντους. Πώς το λένε, ο Ντανίλο. Στόπερ. Παίζει στη Φλαμίνγκο στόπερ. Ναι. Δεν φταίει το παιδί. Ναι. Αλλά δεν είχαμε άλλο. Τραυματίστηκε αυτός που παίζει στη Ρώμα. Πώς το λένε, αυτός που παίζει στη Ρώμα. Το ξεχνάω, ναι, που βάφει και το μαλλί του. Ναι, που βάφει το μαλλί και έκανε πολύ καλή πρώτη χρονιά εδώ στην Ευρώπη. Θα ήταν μια καλή, ήταν ένα ατύχημα. Εγώ πιστεύω ότι θα βοήθαγε και δεν διαχειρίστηκε και ο Αντζελότη μωρέ καλά το υλικό της ομάδας και τα παιχνίδια. Εντάξει, η Βραζιλία είναι πολύ δύσκολα. Ναι. Είναι πολύ δύσκολη. Είναι δύσκολη ομάδα, ναι. Όχι, είναι δύσκολη χώρα. Ναι, αυτό λέω, ναι. Είναι μια χώρα που όταν γεννάει ένα παιδί, παίρνει ένα πιστοποιητικό γέννηση και ένα δίπλωμα προπονητών. Ναι. Κατάλαβες, παίρνει μαζί στο μευτηρίο, παίρνει το δίπλωμα προπονητών. Ναι. Όλοι ξέρουν από ποδόσφαιρο, όλοι. Καλά και στην Ελλάδα είναι αυτό. Και εδώ είμαστε έτσι. Κουτί Μαρία ξέρουν. Δηλαδή, σαν τις γυναίκες να σε βρίζει στον δρόμο. Περνάς εσύ και ήσουν μάπα εχθές. Άντε δεν πήγε να πλένει κανένα ρούχο, να σιδερώνει κανένα ρούχο. Έτσι είμαστε κι εμείς εδώ. Αλλά είναι η μοναδική χώρα που το ξέρουν όλοι. Ο άνθρωπος του περίπτερου ξέρει από ποδόσφαιρο, ο άνθρωπος που φτιάχνει το καφέ το ξέρει το ποδόσφαιρο, ο οδηγός του λεωφορείου θα σου βρίζει μέσα στο λεωφορείο, ο ταξιδής. Θα σου κάνει ανάλυση.
Έχεις παίζει εσύ ποτέ? Σωστά. Όχι, αλλά τραυματίστηκα. Ήμουνα ταλέντο, αλλά τραυματίστηκα. Ναι. Σωστός. Κάνει μας τη χάρη. Σωστός. Είπες και ένα ωραίο πριν και αλλάξαμε συζήτηση. Εγώ όταν έπαιζα τότε πιτσιρικάς που είπες τώρα τα παιδιά, εγώ την κράταγα την μπάλα. Την κράταγα υπερβολικά. Ρε φίλε, θέλω να τριπλάρω και 1 και 2 και 3. Και είχα τώρα προπονητές. Τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Τότε είχαμε προπονητές, αυτό που έλεγες εσύ. Μην παίρνεις την μπάλα, δεν τη δίνεις σε κανέναν, κάνεις όλο τρίπλες, κάνεις όλο αυτό, κάνεις όλο. Αντί να με πιάσει, να μου πει ή να πει στην ομάδα. Να σε βελτιώνει. Ναι, να με βελτιώσει, να πει κάνε τις τρίπλες εκεί που πρέπει. Ή να λες στα παιδιά, όταν μαζεύει 2 παίκτες ο Χρήστος, ξέρω εγώ, π.χ. και τριπλάρει τον ένα, να έρθετε εσείς μπαμπ να σας πει να κάνουμε υπεραριθμία. Ξέρω εγώ να βγούμε παίκτες παραπάνω σε άλλη σημείο του γηπέδου. Απλά σου λέγανε άμα κάνεις τρίπλα, θα σε βγάλω έξω. Άμα κάνεις αυτό, δεν θα ξαναπαίξει. Δηλαδή το εντελώς αντίθετο. Θα σε βάλουν τιμωρία. Μπράβο, σε τιμωρούνται. Ένα τώρα. παιδί που έχει ταλέντο είναι τιμωρημένο σήμερα στις ακαδημίες, στις μικρές ομάδες κτλ. Είναι τιμωρημένο. Ακριβώς. Δηλαδή πρέπει μέχρι τα 12-14, για να μην πω και παραπάνω, πρέπει τα παιδιά σε λογικά πλαίσια να τα αφήνεις ελεύθερα, να ξεδιπλώσουν. Αυτά κάνουν τώρα στη Βραζιλία. Γι' αυτό σου λέω πρώτα. Το γήπεδο απαγορεύεται να βάλει ποδοσφαιρικά παπούτσια. Ξεπόλυτο. Όπως παίζαμε εμείς. Τα παιδιά πρέπει να παίζουν ξεπόλυτα. Πρέπει να νιώσουν την μπάλα. Να νιώσουν την μπάλα. Να δυναμώσουν και τα πόδια τους διαφορετικά. Και εμείς παίζαμε ξεπόλυτα. Ο κόσμος λέει, τώρα στην Αθήνα δεν υπάρχει ένα γήπεδο ξερό. Είναι καλύτερα τα παιδιά. Ναι, αλλά τι γίνεται. Επειδή εγώ έπαιζα στο ξερό. Ακριβώς. Το ξερό, εσύ πρέπει να τρέχεις για να μην αφήνει την μπάλα να σκάει. Γιατί αν σκάει θα πάει πολύ ψηλά και ο άλλος θα φτάνει σε σένα. Τότε τρέχεις για να μην την αφήνει να σκάει. Την ντομινάρει, την κοντρολάρει. Σαν αρκοπέδιο ήταν. Πρώτα και πώς θα κοντρολάρεις την μπάλα και μετά αν θα φύγεις από τον παίκτη κτλ. Αυτό. Γιατί ο άλλος ήταν. Και σε έκανε καλύτερο. Βέβαιο. Σε έκανε καλύτερο. Γιατί εσύ τρέχεις για να το κοντρολάρει πιο νωρίς. Εδώ τώρα έχουν τα χόρτα, έχουν τα πλαστικά, έχουν ό,τι θέλουν να έχουν. Και τα χόρτα δεν τους αρέσουν, τα πλαστικά δεν τους αρέσουν. Έχουν παπούτσια για τα πλαστικά. Εμείς παλιά είχαμε ένα ζευγάρι παπούτσια για 2-3 χρόνια. Και το φυλάγαμε ως 2-3 χρόνια. Δεν ήταν. Να το βάζουμε και να το καθαρίζουμε. Τα πάντα το πλένουμε, τα πάντα. Τώρα τα παιδιά έχουν ένα με ριγές μπλε, με ριγές κόκκινες, με ριγές κίτρινες, με ριγές αυτό. Έτσι. Νομίζω ότι το ποδόσφαιρο ήταν ένα πράγμα το φτωχό. Έτσι. Όχι, είπες και ωραία πράγματα πριν ότι η ανάγκη σε έκανε να προσπαθείς και να μοχθήσεις περισσότερο να γίνεις κάτι και να γίνεις και καλύτερο σαν παίκτης και οικονομικά και προσωπικά σαν παίκτης. Ο μεγάλο Τελέ Σαντάνα έλεγε, εγώ όσα έπαιρνα, ο σκύλο πεινασμένο. Ο σκύλο που δεν πεινάει, που μένει, αυτό το σκύλο που μένει μπροστά από ένα κρεοπολείο. Σωστά. Που όλοι του πετάνε ένα κομμάτι κρέα. Αυτό θα κυνηγήσει ποντίκι. Όχι, ποτέ. Θα κυνηγήσει γκάτα. Ποτέ. Όχι, είναι μια χαρά. Γιατί να κυνηγήσω κάποιον. Το ίδιο και στο ποδόσφαιρο. Έχεις δίκιο. Στη ζωή γενικά. Και στη ζωή, μπράβο, ναι, γενικά. Εγώ μερικές φορές. Τώρα επειδή μιλάμε για μπάλα, ναι. Κοίτα, η γυναίκα μου έρχεται σε ένα παιδί μου, λέει τι θέλεις να φας σήμερα. Τι θέλει να φάει σήμερα, τι θέλει να φάει σήμερα. Υπάρχει μέρα που έγινε 3 φαγητά στο σπίτι μας. Οκ, μπορούμε να το κάνουμε, αλλά έναν άνθρωπο. Εμείς το φαγητό ήταν surprise. Εμείς ξέραμε τι θα είναι το φαγητό όταν έρχονταν ο πιάτο μπροστά σου. Έτσι. Και άμα θέλεις φας, άμα δεν θέλεις. Έτσι. Πες το, νηστικός που λέμε. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Και δυστυχώς για αυτά φαίνονται και στην κοινωνία και στο ποδόσφαιρο γενικά. Και γι' αυτό ειδικά στο ποδόσφαιρο που είναι πολύ δύσκολα. Δηλαδή, εάν εσύ δεν τρέχεις, ο άλλος θα σε πατήσει. Σίγουρα. Ο άλλος είναι αντίπαλος σου. Δεν είναι εχθρός, αλλά είναι ο αντίπαλος. Αυτός θέλει να σε φάει. Για να κερδίσει η ομάδα του. Ναι, όχι μόνο και να κερδίσει και γενικά. Όχι μόνο η ομάδα του και γενικά, σαν άτομο. Καταλαβαίνεις. Και τώρα αυτά τα παιδιά δεν ξέρω. Αλλά φταίμε εμείς. Ναι, που ξεκινάει από την οικογένεια. Που δεν θέλουμε να περάσει αυτά που περάσαμε. Ναι, αλλά αυτό που περάσαμε εμείς είναι αυτά που μας έκανε μας κάνει δυνατοί. Και καλύτερους ανθρώπους. Καταλάβει, εάν εμείς χαϊδεύουμε τόσο πολύ τα παιδιά μας. Έχει τελειώσει, ξέρω εγώ, θα πάρει άλλο δρόμο, ξέρω εγώ. Εμείς, ο κύριο Φυλακούρος, ο τότε, ναι. έλεγε ότι περπάτησε από Γλυφάδα
στο Παναθηναϊκό. Για να πάω στο γήπεδο. Έκανε προπόνηση και γύρναγα. Κάθε μέρα. Ναι. Πες μου τώρα, σε ποιο παιδί? Το παιδί τώρα το πάμε με το αυτοκίνητο. Το παρκάνουμε εκεί, έτσι. Το γυρίζουμε πίσω. Έτσι. Έχεις δίκιο. Είναι εύκολα τώρα αυτά τα παιδιά να προσπαθούν να γίνουν αθλητές. Ναι, και ξέρεις τι γίνεται. Και υπάρχουν και παιδιά, εσύ Μαρτσέλο, τα οποία τα βλέπω τώρα επειδή ασχολούμαι. Αντί να επικροτήσουν και τον πατέρα ή τη μητέρα, να πούνε κάτσε τρέχει από το πρωί μέχρι το βράδυ στη δουλειά, από εδώ, από εκεί, ξέρω εγώ, να τα πάω, να τα φέρω, να τα κάνω, να τα ράνω, δεν το εκτιμάνε. Υπάρχουν και άτομα τέτοια που δεν εκτιμάνε την προσπάθεια που κάνουν οι γονείς τους, είτε είναι πατέρας ή μητέρα. Δηλαδή εμείς το θεωρούν υποχρεωτικό. Ναι, εμείς δεν ερχόντουσαν στο γήπεδο που λέει ο λόγος. Ο πατέρα μου δεν έρχονταν στο γήπεδο αυτό. Ναι, και βλέπω και παιδιά τα οποία δεν τους σέβονται. Αντί να πούνε ναι, να σου πούνε μια κουβέντα, να σκύψει το κεφάλι. Πολύ για όλη αυτή την προσπάθεια. Ναι, μπράβο, υπάρχουν και εντάξει, υπάρχουν και εξαιρέσεις. Αλλά θέλω να σου πω ότι μεγάλο ποσοστό δεν το σέβονται, δεν το εκτιμάνε. Και αντιδράνε, που δεν πρέπει να αντιδράνε. Και μαλακή, συγγνώμη, και λάθος να κάνει ο πατέρας να μην μιλήσει.